Στον πυρήνα του ευκαριωτικού κυτάρου υπάρχει μορφή του DNA που ονομάζεται χρωμόσωμα. Το γενετικό υλικό των ευκαριωτικών κυτάρων θα πρέπει να τονιστεί ότι έχει μεγαλύτερο μήκος από αυτό των προκαριωτικών. Κάθε χρωμόσωμα αποτελείται από δύο αδελφές χρωματίδες που συνδέονται μεταξύ τους με μία δομή που ονομάζεται κεντρομερίδιο. Βασική μονάδα οργάνωσης των χρωμοσωμάτων είναι τα ενίδια της χρωματίνης. Τα μόρια του DNA πακιτάρονται με πρωτεΐνες και σχηματίζουν τα ενίδια της χρωματίνης. Στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο και ύστερα από ειδική επεξεργασία, τα ενίδια της χρωματίνης μοιάζουν με κομπολόγια από χάντρες. Κάθε χάντρα ονομάζεται νουκλεόσωμα και αποτελεί τη βασική μονάδα οργάνωσης της χρωματίνης. Το νουκλεόσωμα αποτελείται από DNA μήκους 146 ζευγών βάσεων και από 8 μόρια πρωτεϊνών που ονομάζονται ιστώνες. Το DNA είναι τυλιγμένο γύρω από το οκταμερές των ιστονών. Αλλά ας δούμε ένα ακόμα animation. Σε κάθε ένα από τα 10 τρισεκατομμύρια κύτταρα του οργανισμού μας υπάρχει περίπου 2 μέτρα DNA. Οι ιστώνες πακετάρονται με το DNA και με τον τρόπο αυτό σχηματίζονται τα νουκλεοσώματα. Τα νουκλεοσώματα στη συνέχεια αναδιπλώνονται και με τη βοήθεια και άλλων ειδικών πρωτεϊνών που ονομάζονται μη ιστώνες πακετάρονται σε μεγαλύτερο βαθμό και σχηματίζουν τελικά τα ενίδια της χρωματίνης. Τα ενίδια της χρωματίνης συσπυρώνονται ακόμα πιο πολύ κατά τη διάρκεια της μετάφασης και σχηματίζουν έτσι τα χρωμοσώματα. Σε ένα ζωντανό κύτταρο και κατά τη διάρκεια της μύτωσης, τα χρωμοσώματα αρχίζουν να συγκεντρώνονται στο κέντρο του κυττάρου. Εντελώς ξαφνικά, τα κεντρομερίδια διαιρούνται και οι αδελφές χρωματίδες αποχωρίζονται η μία από την άλλη. Πριν γίνει αυτό, ήταν ένα κύτταρο. Τώρα πλέον είναι δύο νέα κύτταρα.